er about this. Nej, nej. Ja, schön auch. Nej, nej. Snart kan jag. Μνημείο της Ορθοδοξίας και ιερός τόπος θυσίας των Σουλιωτών. Το 1804 η Μονή Σέλτσου, αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου, στέκει ατάραχος μάρτυρας της ιστορίας, στους ανοιχτούς ορίζοντες των ακατέργαστων βουνών, στο χείλος του βαράθρου Νεγκόζη, ανάμεσα στα Άγραφα και τα Φρούσια Όρη, στον ορεινό δήμο Γεωργίου Καραϊσκάκη, στην Άρτα. Ένας χωματόδρομος 5 χιλιόμετρων που αρχίζει από το χωριό Πηγές, ζώνει την πλαγιά του βουνού και οδηγεί στη Μονή. Ο δρόμος αυτός αντικατέστησε τα τελευταία χρόνια το μονοπάτι του Γκρεμού, πάνω στο οποίο για αιώνες ακροβατούσαν με κίνδυνο για τη ζωή τους, αλλά με όπλο την πίστη τους οι κάτοικοι των γύρω χωριών για να ανάψουν τα καντήλια. Όπως λένε οι ηλικιωμένοι, έκαναν 2 ώρες δρόμο με τα πόδια, μέσα στο επικίνδυνο μονοπάτι για να φτάσουν στην Παναγία του Σέλτσου. Μπαίνοντας στο ναό, αισθάνεσαι δέος, ένα βαθύ θρησκευτικό συναίσθημα γεννιέται και η ψυχή γαληνεύει. Όταν με τη συνθήκη της 12ης Δεκεμβρίου του 1803 το Σούλι παραδόθηκε στον Αλή Πασά, οι Σουλιώτες άρχισαν να εγκαταλείπουν τον τόπο τους για να μην παραδοθούν στους Τούρκους. Με αρχηγούς τον Κίτσο και Νότι Μπότσαρη, 1148 Σουλιώτες, τα Χριστούγεννα του 1803 έφτασαν στη Μονή, όπου λόγω της τοποθεσίας αποτελούσε ένα φυσικό οχυρό. 20 ημέρες αργότερα, στις 12 Γενάρη του 1804, άρχισε η στενή πολιορκία τους από 8.000 στρατιώτες του Αλή Πασά. Με σοβαρές απώλειες στο εχθρικό στράτευμα, οι Σουλιώτες κατάφεραν να τους αποκρούσουν. Όλο το χειμώνα έμειναν αποκλεισμένοι στο Σέλτσο, με λιγοστά τρόφιμα και πολεμοφόδια που τους προμήθευαν κρυφά οι κάτοικοι των γύρω περιοχών. Στις 20 Απριλίου, ο Αλή Πασάς με σύμμαχο την προδοσία ετοιμάζει σφοδρή επίθεση εναντίον των εξαντλημένων και εξουθενωμένων από την τετράμηνη πολιορκία Σουλιωτών. Η μάχη ήταν άνηση. Οι Τούρκοι, αφού εξουδετέρωσαν την αντίσταση στα φυλάκια, μπήκαν στο μοναστήρι. Άλλοι σφαγιάστηκαν ή εχμαλωτίστηκαν, ενώ 250 γυναικόπαιδα, για να μην πέσουν στα χέρια των εχθρών, έστησαν ένα νέο, μεγαλύτερο ζάλογγο. Εκείνη την ημέρα, οι ιστορικοί αναφέρουν ότι χάθηκαν 3 γενιές μποτσαρέων. Ο Νότης Μπότσαρης εχμαλωτίστηκε τραυματισμένος, ενώ ο Κίτσος μαζί με τον 13χρονο Μάρκο και 10 Σουλιώτες γλίτωσαν τη σφαγή μέσα σε μια σπηλιά. Πιλάτων να φτάσει στην μακαρία ζωή, την παρασύ φιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, αναπαύσον. Και τα ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημώνο καταβάσισάντην και τα σωδίνας λύσας των πεπαιδεμένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου, σώτερ ανάπαυσον.
Αθάνατοι νεκροί σουλιώτες, εκ μέρους των επιζώντων συμπολεμιστών, ήρθανε σήμερα εδώ να σας βαθμοθανώσουμε με τον αμάραντο Στέφανο εκ Δάφνης, αιώνια σας η μνήμη. Αθάνατοι νεκροί σουλιώτες. Σύμφωνα με την ιστορική έρευνα, το κτηριακό συγκρότημα της Μονής αρχικά χτίστηκε τον 10ο αιώνα και καταστράφηκε από μεγάλο σεισμό στις αρχές του 15ου για να αναγερθεί εκ νέου το 1697. Επιγραφή με μελανούς βυζαντινούς χαρακτήρες που βρίσκεται στο εσωτερικό του ναού αναφέρει ότι η αναστήλωση του ναού έγινε με τη συνδρομή 6 ιερομονάχων, ενός ιερέα, του Επισκόπου Αρσενίου και 2 εντιμότατων αρχόντων της περιοχής. Σήμερα σώζεται το καθολικό της Μονής που είναι λιθόκτιστο, αθωνικού τύπου και τριγύρω βρίσκονται ερείπια από τα κελιά. Το εσωτερικό του ναού έχει εξαιρετικές αγεωγραφίες και τοιχογραφίες, ενώ αποτελεί το μοναδικό ενυπόγραφο έργο του ιερέα Νικολάου από την Άρτα. Εντυπωσιακό είναι και το ξυλόγλυπτο τέμπλο με το χρυσό επίχρησμα, τις σημαντικές εικόνες, το φυτικό και ζωικό διάκοσμο σε φόντο κυανέριθρο. Εκδηλώσεις μνήμης για τη θυσία των ελεύθερων σουλιωτών που το 1804 έπεσαν στον γκρεμό δίπλα από την Ιερά Μονή Σέλτσου πραγματοποιούνται κάθε χρόνο υπό την αιγίδα του ορεινού Δήμου Γεωργίου Καραϊσκάκη της Άρτας, στις 23 Αυγούστου, ημέρα που γιορτάζει τα 9 μέρα της Παναγίας, το μοναστήρι της Κοιμήσεως της Θεοτόκου. Ο διπλός εορτασμός κάθε Αύγουστο αποτελεί ένα μεγάλο γεγονός σε ολόκληρη την περιοχή. Πλήθος κόσμου σειραίει για να προσκυνήσει στην Παναγιά, αλλά και να αποδώσει ελάχιστο φόρο τιμής στους σουλιώτες που μαρτύρησαν. Ουσιαστικά τιμάμε τους προγόνους μας και είναι τιμή μου βασικά να παρευρίσκομαι εδώ πέρα. Γιορτάσαμε σήμερα τη θυσία 250 σουλιωτών, αμάχων, οι οποίοι προκειμένου να μην πέσουν στα χέρια των Τουρκαλβανών κατακριμνίστηκαν σε ένα κρεμό 300 μέτρων και πνιγήκαν στα μανιασμένα νερά του Αχελώου προκειμένου να μην πέσουν στα χέρια τους. Η θυσία του Σέλτσου ίσως είναι μεγαλύτερη και από τη θυσία του Ζαλόγκου, διότι εδώ ήρθε το πολυαριθμότερο τμήμα, από όσα θα ξέρετε, από τα 3 τμήματα που έφυγαν από το Σούλι, και είναι το τμήμα όπου έχει και τους περισσότερους θυσιαστέντες. Γι' αυτό λοιπόν δεν είχε αναδειχθεί ενδεχομένως μέχρι τώρα σε αυτόν τον όμορφο χώρο εδώ, 75 περίπου χιλιόμετρα από το βορειοανατολικά της Άρτας, γιορτάζουμε και θα γιορτάζουμε αυτή τη θυσία των σουλιωτών. Ευχής έργο βέβαια θα ήταν να μάλλον επειδή είναι προς το τέλος του καλοκαιριού, ο κόσμος έχει φύγει. Αν η εκδήλωση αυτή γινόταν στις αρχές του Αυγούστου θα είχε ενδεχομένως 3.000 και 4.000 κόσμο εδώ. Παρ' όλα τα αυτά η συμμετοχή του κόσμου είναι πολύ σημαντική και μεγάλη.
Σεβασμιότατε, κύριοι Ευρωβουλευτές, κύριε Βουλευτά, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Επιτελάρχα της 8ης Μεραρχίας, συνάδελφοι δήμαρχοι και εκπρόσωποι των δημάρχων, κύριε Διευθυντά της Αστυνομικής Διεύθυνσης Άρτας, εκπρόσωπε της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας, κύριε εκπρόσωποι της Πανυπηρετικής Ομοσπονδίας, κύριε Πρόεδρε της Ομοσπονδίας Ραδοβιζινών, κυρίες και κύριοι, ο φετινός εορτασμός του Σέλτσου αποκτά ιδιαίτερη σημασία, διότι είναι η πρώτη χρονιά κατά την οποία, χάρη στο ιστορικό γεγονός που εορτάζουμε, το ολοκαύτωμα των Σουλιωτών, σε αυτές εδώ τις πέτρες, ο τόπος αυτός επιλέχθηκε και λειτουργεί ως ιστορική πρωτεύουσα ενός μεγάλου δήμου, του Δήμου Γεωργίου Καραϊσκάκη. Έτσι ενώνονται εδώ δύο ιστορίες, δύο από τις πλέον κορυφαίες προσωπικότητες του αγώνα το 1821 για την ανεξαρτησία της χώρας μας, ο Γεώργιος Καραϊσκάκης και ο Μάρκος Μπότσαρης. Ο πρώτος, ο αρχιστράτηγος του αγώνα, ο Γεώργιος Καραϊσκάκης, με τη γέννησή του στο Δήμο μας, στη Σκουλικαριά της Άρτας, και με την ονομασία του Δήμου από το όνομά του. Ο δεύτερος, που έχει χαρακτηριστεί ως η πιο ευγενική μορφή του αγώνα και διατέλεσε επίσης αρχιστράτηγος της Δυτικής Ελλάδας, συνδέεται με το Δήμο μας με την παρουσία του εδώ, σε ηλικία κατά άλλους 16, κατά άλλους 14 χρονών, επί 4 μήνες που κράτησε η πολιορκία του Σέλτσου. Η ιστορία αναφέρει πως οι Σουλέτες που μετέφεραν τον νεκρό Μάρκο από το Καρπενήσι στο Μεσολόγγι, όπου τελικά τον ενταφίασαν, σταμάτησαν για λίγο στον άρθικα της Μονής Προυσού, όπου ευρισκόταν ο Καραϊσκάκης κατάκητος. Αυτός τον ασπάστηκε λέγοντας: «Αν ποτέ ήρωα Μάρκο και εγώ από τέτοιο θάνατο να πάω». 4 χρόνια αργότερα, το 1827, η ευχή του εισακούστηκε και ο Καραϊσκάκης έπεφτε από θανατηφόρο βόλη στο πεδίο της τιμής στη μάχη του Φαλήρου. Ας είμαστε άξιοι να σηκώσουμε το βάρος της τιμής που πέφτει στους ώμους μας να φιλοξενούμε αυτές τις δύο εξέχουσες ιστορικές προσωπικότητες. Προσωπικότητες που αλληλοσυμπληρώνονται και στο χαρακτήρα και στη δράση. Έχουν πάρει και οι δυο κάτι από τον καθαρό αέρα και τον ζωογόνο αέρα των βουνών μας. Και αυτόν εδώ τον ελεύθερο αέρα τον κουβαλούσαν μέχρι την τελευταία τους πνοή, απηχώντας την ιδιαίτερη του πατρίδα ο πρώτος, το Σέλτσο όπου πρωτοπολέμησε ο δεύτερος. Ο σημερινός μας ομιλητής, ο κύριος Αριστίδης Λαβρέντζος, που ζει μακριά από την Ελλάδα, θεωρεί επίσης αυτόν τον αέρα ως πολύτιμο αγαθό που φέρνει μαζί του στην πρωτεύουσα της Ευρώπης, τις Βρυξέλλες. Το Δημοτικό Συμβούλιο και εγώ είμαστε ευτυχείς που πρότεινε και αποδεχτήκαμε στο σημερινό πανηγυρικό που θα εκφωνήσει τώρα να φύγουμε για λίγο από τα δραματικά γεγονότα της μέρας του ολοκαυτώματος του Σέλτσου και να ακούσουμε ποια ήταν η απήχηση που είχε και έχει το Σούλι και το Σέλτσο στον αγώνα το 1821 και μέχρι την πιο μακρινή γωνιά του κόσμου. Τον καλό στο βήμα. Σας ευχαριστώ. Θα ήθελα πράγματι με τη σημερινή ομιλία να στραφούμε σε μια διάσταση του Σουλιού και του Σέλτσου που πάει πέρα από τις λεπτομέρειες της διεξαγωγής των μαχών των Σουλιωτών στην Ήπειρο, με τελευταία και μεγαλύτερη σε αριθμό θυμάτων τη μάχη του Σέλτσου της 22 Απριλίου του 1804, ύστερα από την οποία φάνηκε προς στιγμή να εξαφανίζεται από το χάρτη και από την ανθρώπινη γενεαλογία το Σούλι και οι περισσότερες οικογένειές του. Η διάσταση που επιθυμώ να εκθέσω σήμερα ενώπιόν σας είναι η απήχηση του Σουλιού και του Σέλτσου. Το τι απέμεινε από αυτή τη μεγάλη θυσία που βρήκε το αποκορύφωμά της σε αυτόν εδώ τον ιερό τόπο, και αν παρέμεινε ή όχι αναμένει και μέχρι που έφτασε η φλόγα των αγώνων των Σουλιωτών. Οι πολεμικές συγκρούσεις των Σουλιωτών με την Οθωμανική Αυτοκρατορία έχουν καταγραφεί από τη διεθνή ιστοριογραφία ως προήμιο των αγώνων της εθνικής μας ανεξαρτησίας του 1821. Στο έργο της «Σούλι και Σουλιώτες», που δημοσιεύτηκε στην Αθήνα το 1998, η ιστορικός Βάσο Ψιμούλης σημειώνει επιλέξει: «Η επακολουθήσασα ένταξη της ένοπλης σουλιώτικης δύναμης στο πλευρό της Ελληνικής Επανάστασης κατέταξε τους Σουλιώτες μεταξύ των προτεργατών της ενσάρκωσης των εθνικών οραμάτων.
στις συνθήκες διαμόρφωσης της ελληνικής εθνικής ιδέας των αρχών του 19ου αιώνα, η πολεμική ανδρεία των Σουλιωτών ενέπνευσε την αναγκαία για τη σφυριλάτηση των εθνικών ιδεωδών, παραγωγή συμβόλων και συλλογικών αναπαραστάσεων. Επιτρέψτε μου να αναφερθώ πάλι σε κάτι ελάχιστα γνωστό στην Ελλάδα, πάλι από το Ευρωπαϊκό Θέατρο, όπου ο Φώτος Τζαβέλας και ο Καλόγερος Σαμουήλ είναι πλέον τα κύρια πρόσωπα θεατρικού έργου με τίτλο «Οι μάρτυρες του Σουλίου», «Le Martyrs de Sully», που γράφτηκε το 1825 από τον Λουί Λεμερσιέ, μέλος της Γαλλικής Ακαδημίας. Και μην νομίζετε ότι οι Σουλιώτες στο έργο αυτό μιλούν μόνο για το Σούλι. Μια από τις φράσεις που ο συγγραφέας βάζει στο στόμα του Φώτου Τζαβέλα και που τη χρησιμοποιεί και σαν υπότιτλο του έργου είναι «Athènes relevée à oublierait le monde». Όταν η Αθήνα σταθεί στα πόδια της θα εξυψώσει τον κόσμο. Το αναφέρω και αυτό σαν αντίβαρο στον τοπικισμό, από τον οποίο μερικές φορές δυστυχώς πάσχουμε και από τον οποίο οι Σουλιώτες τελικά ξέφυγαν και πρέπει να ξεφύγει και ο καθένας μας. Σέλτσο και Σούλι είναι ένα, Σέλτσο και Ζάλογο είναι ένα, Σούλι και Ελλάδα είναι ένα, Ελλάδα και έθνη που συμμερίζονται τα ίδια ιδεώδη είναι ένα. Θα πρέπει να συμπεράνουμε ότι οι θετικές αντιδράσεις των ξένων στα κατορθώματα των Σουλιωτών δεν είναι τυχαίες. Οι Σουλιώτες, όταν εκτοπίστηκαν από τον ελληνικό υπηρετικό χώρο και βρέθηκαν στα Επτάνησα, υπηρέτησαν ξένους στρατούς που κατήχαν την περιοχή. Π.χ. επί 11 χρόνια ο Μάρκος Μπότσαρης υπηρετούσε σε γαλλικό εκστρατευτικό σώμα. Δεν πρέπει όμως να ξεχνάμε πως ο αέρας που έφερνε στα Ιόνια νησιά ο στρατός της Γαλλικής Επανάστασης ήταν αέρας ελευθερίας. Και αυτός ο αέρας τέριαξε με τα όνειρα των Σουλιωτών για την ελευθερία της πατρίδας τους και με τα όνειρα των Ελλήνων για την ελευθερία του έθνους. Εξάγεται λοιπόν το συμπέρασμα που θα ήθελα να είναι και ο επίλογος της σημερινής ομιλίας, ότι κανένας δεν μένει αδιάφορος και δεν μπορεί να μείνει αδιάφορος στα λαμπρά έργα των ατόμων και των λαών. Είτε αυτά είναι έργα ειρήνης είτε έργα πολέμου. Είναι καιρός να πάψουμε να λέμε ότι η Ελλάδα είναι ανάδελφο έθνος, είτε πρόκειται για τη γλώσσα μας, η οποία, όπως πολλοί θα γνωρίζουν, στις γλώσσες, στις κυριότερες ευρωπαϊκές γλώσσες έχει τα 20% των λέξεων προέρχονται από ελληνική ετυμολογία, είτε πρόκειται για οτιδήποτε άλλο μπορεί να συνδέσει ένα έθνος με ένα άλλο. Τέλος, η απήχηση των Σουλιωτών δεν οφείλεται στην ομάδα αίματος των Σουλιωτών, αλλά στα ιδεώδη που είχαν ενσωματώσει, τα ιδεώδη και τις αξίες που αποτελούν τον πραγματικό πολιτισμό ενός λαού. Κάποιος ποθώ, αν εγώ χαθώ, συνεχιστής να μένει, λέει ο Νότης. Δεν έπαιζε ρόλο η επιβίωση του ατόμου, αλλά να υπάρχει συνεχιστής και να μην σβήσει η σπίθα. Έτσι ανοίγονται οι δρόμοι ενάντια σε κάθε αδιέξοδο. Οι Σουλιώτες μας δίδαξαν πως για όποιον αγωνίζεται, όποιες και αν είναι διεξοότητες, δεν υπάρχει αδιέξοδο. Όπως είπε ο Νότης στο Σέλτσο με τα λόγια του έργου που ανέφερα στην αρχή, έξοδος και ο αγώνας μας χαμένος δεν θα πάει. Ένας μονάχα να χαθεί θα ζει να πολεμάει. Άιντε νολές πάισαν ουρε προσκύνησαν άιντε σταλί ουρε πασά την πόρτα άντε κι αυτήν η του ουρε του μποτσάρι ουρε κι αυτήν λένε παιδιά μου του ουρε του μποτσάρι ουρε κι αυτήν λένε του ουρε του μποτσάρι άιντε δεν πάει να ουρε να προσκυνεί
Ωρε δεν είμαι, ωρε νύφεδια να ωρε να προσκύνω. Εγώ η Μιλέν του Μπότσαρη, Τούρκο δεν προσκυνάω. Πέταξες βλαστά βλαστάρια, πίσα νιώτησα, σε φιλήσα κι αρρώστησα, κι ούτε γιατρό δεν φωνάξα. Χαμηλώσε τους κλόνους σου, να κόψω ένα λεϊμόνι, πίσα νιώτησα, σε φιλήσα κι αρρώστησα, κι ούτε γιατρό δεν φωνάξα. Εμείς εδώ δεν ήρθαμε λιγαριά πορτοκαλιά, εμείς εδώ δεν ήρθαμε λιγαριά πορτοκαλιά. Αχ, να φάμε και να πιούμε λιγαριά πορτοκαλιά, πολκατάκι στα μαλλιά. Αχ, να φάμε και να πιούμε λιγαριά πορτοκαλιά, θα σε κλέψω μια βραδιά. Ήρθαμε για να σας δούμε λιγαριά πορτοκαλιά, ήρθαμε για να σας δούμε λιγαριά πορτοκαλιά. Αχ, και να σας ευχηθούμε λιγαριά πορτοκαλιά, πολκατάκι στα μαλλιά. Αχ, και να σας ευχηθούμε λιγαριά πορτοκαλιά, θα σε κλέψω μια βραδιά. Μας είπαν είσαι καστανή λιγαριά πορτοκαλιά, μας είπαν είσαι καστανή λιγαριά πορτοκαλιά. Αχ, μας είσαι μαυρομάτα λιγαριά πορτοκαλιά, πολκατάκι στα μαλλιά. Αχ, μας είσαι μαυρομάτα λιγαριά πορτοκαλιά, θα σε κλέψω μια βραδιά. Ωρε σηκώμα ριγιό λαϊρούσα, από τη γη. Ωρε κι από το
πουλί θαλασσίνο, καημένε Μάρκο Μποτσάρη, ένα πουλί θαλασσίνο, καημένε Μάρκο Μποτσάρη. Λέει και να πολυβουνήσω Μάρκο Μποτσάρη σου λιώτη, λέει και να πολυβουνήσω Μάρκο Μποτσάρη σου λιώτη. Το Μάρκο μας σκοτώσανε, καημένε Μάρκο Μποτσάρη, το Μάρκο μας σκοτώσανε, καημένε Μάρκο Μποτσάρη. Εκεί η μάνα του το κλαίει, Μάρκο Μποτσάρη σου λιώτη, εκεί η μάνα του το κλαίει, Μάρκο Μποτσάρη σου λιώτη.
5 is. Kleiner. Heel snel. Kleiner. Natuurlijk. En het is maar Henny